Και επειδή η κατάσταση με τη φορολογία δεν πάει άλλο, γεννήθηκε το κίνημα Δεν Πληρώνω. Το οποίο κίνημα Δεν Πληρώνω γέννησε και μία άλλη ιδέα για την κατάθεση ποσού 1 ευρώ για τα τέλη κυκλοφορίας. Περισσότερο όμως από τον Αλέξανδρο Δαμιανάκο, μέλος του κινήματος Δεν Πληρώνω. Ο Αλέξανδρος είναι ένα νεαρό παιδί, το οποίο συμμετέχει στο κίνημα και έχει περισσότερα να μας πει γι' αυτό. Καλημέρα, Αλέξανδρε. Καλημέρα και στους ακροατές σας. Όπως είπατε, είμαι στο κίνημα Δεν Πληρώνω, μέλος της νεολαίας πιο συγκεκριμένα. Το κίνημα Δεν Πληρώνω είναι ένα κίνημα πολιτικής ανυπακοής. Γεννήθηκε πριν 4 χρόνια, ξεκινώντας τη δράση του Σταδιώδια και έχει επεκταθεί σε όλα τα κοινωνικά αγαθά. Μάλιστα. Το Δεν Πληρώνω προφανώς μπορώ να καταλάβω τι λόγο μπορεί να έχει. Αλλά το ότι δεν την πληρώνω γι' αυτό, το ότι δεν πληρώνω, ισχύει. Δηλαδή, το ότι μπορεί κάποιος να σκεφτεί να ακολουθήσει το παράδειγμα των μελών του Δεν Πληρώνω, δηλαδή να καταθέσει 1 ευρώ για τα τέλη κυκλοφορίας, σημαίνει ότι τα γλιτώνει. Λοιπόν, τα τέλη κυκλοφορίας 1 ευρώ έχουν ξεκινήσει 5 χρόνια πριν στην Κέρκυρα. Ναι. Το παράδειγμα έχει ακολουθήσει στο Αγρίνιο 3 χρόνια τώρα και είναι χαρακτηριστικό το παράδειγμα του Αγρινίου, γιατί ξεκίνησαν 200 άτομα και έχουν φτάσει 2.500 να έχουν δώσει αυτή τη στιγμή 1 ευρώ για τα τέλη κυκλοφορίας. Στο Ηράκλειο, στην Κρήτη, είναι 4.000 άτομα. Φέτος στην Αθήνα ήμασταν 2 μέρες εδώ η Ηλιούπολη, 2 συνεχόμενες μέρες, 30 και 31 του μηνός. Ήμασταν τουλάχιστον 70 με 80 άτομα. Όπως καταλαβαίνετε με το παράδειγμα του Σέρος, όπως θα καταλάβετε και πώς μπορεί να είμαστε του χρόνου. Αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, για να καταλάβω, όποιος πήγαινε να πληρώσει το τέλη κυκλοφορίας στην αρμόδια ΔΟΗ, σε οποιαδήποτε ΔΟΗ, ναι, στη δικιά του ΔΟΗ, όπου ο καθένας υπάγεται. Σε οποιαδήποτε. Ωραία. Κατέθετε μόλις 1 ευρώ και τα υπόλοιπα τι είναι, έναντι. Ακριβώς. Πληρώνουμε 1 ευρώ έναντι των τελών κυκλοφορίας. Και τα υπόλοιπα πότε. Μισό λεπτάκι. Τα τέλη κυκλοφορίας, καταρχήν να πούμε ότι είναι ξεκάθαρα ένας ανταποδοτικός φόρος, τέλος, συγγνώμη, σε αντίθεση με αυτό που λένε οι ίδιοι, ότι είναι τέλος. Δηλαδή, πληρώνουμε τέλη κυκλοφορίας για να μπορούμε να κινούμε το όχημά μας, για να έχουμε κάποια θέση στάθμευσης, για να φτιάχνονται δρόμοι και για να συντηρούνται δρόμοι. Αυτή τη στιγμή το οδικό δίκτυό μας είναι άθλιο, το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, και η εθνική μας δρόμη είναι παραχωρημένη στο μεγάλο κεφάλαιο, με νόμο του 2007. Αυτή τη στιγμή το κίνημα του 1 ευρώ πρακτικά είναι ένα κίνημα πολιτικής ανυπακοής, γι' αυτό το στηρίζει το κίνημα Δεν Πληρώνω, το οποίο είναι και αυτό πολιτικής ανυπακοής. Δίνουμε 1 ευρώ, επικαλούμαστε αυτό ακριβώς που σας είπα, επικαλούμαστε ότι πληρώνουμε κάθε λίτρο βενζίνη 60% ένα χαράζι που έχει πει. Επικαλούμαστε φυσικά ότι ο καθένας μας έχει ξεκάθαρη συνειδητή πολιτική ευθύνη του τι κάνει. Δεν είναι απλά ότι καταθέτουμε 1 ευρώ για τα τέλη κυκλοφορίας και τα αφήνουμε έτσι. Αν τα αφήσουμε έτσι θα χάσουμε. Εμείς το είπαμε σε όλους αυτό. Και ποριακό, δηλαδή, εσείς Αλέξανδρε, έκανες κάτι αντίστοιχο σε αυτοκίνητο καταρχάς, έκανες κάτι τέτοιο. Ακριβώς. Ήμουν και 2 μέρες στη ΔΟΗ. Ναι. Εδώ στην Αθήνα πήγαμε στη ΔΟΗ Ηλιούπολη. 2 συνεχόμενες μέρες και καθέσαμε 1 ευρώ για τα τέλη κυκλοφορίας. Πρακτικά έχουμε βρει ένα παραθυράκι, για να το πούμε έτσι. Το οποίο παραθυράκι είναι σε κάποιο νόμο. Βεβαίως. Καταρχήν είναι παράνομη έτσι όπως βγαίνουν τα τέλη κυκλοφορίας. Δεν το λέω εγώ, το λένε οι δικηγόροι. Είναι παράνομος ο τρόπος, με ένα PDF να σου έρχεται και να πρέπει να το πληρώσεις. Όπως βέβαια είναι παράνομο και βεβαίως η παράβαση στο τελών κυκλοφορίας μέσω του TaxiNet. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο, είναι ένα PDF. Δεν είναι όπως ήταν τα προηγούμενα χρόνια. Ναι. Μέχρι στιγμή δεν έχει βεβαιωθεί καμία παράβαση, μπορώ να σας πω. Η τροχιά δεν έχει αφαιρέσει κανέναν τις πινακίδες. Έτσι. Έχει σταματήσει κάποιο μέλος του κινήματος, η εφορία του ζήτησε τέλη κυκλοφορίας, δεν τα προσκόμισε και είπε, η εφορία λέει, η αστυνομία, δεν τα προσκόμισε και του είπε εντάξει, ας πούμε. Στο Αγρίνιο που σημαίνει αυτό 3 χρόνια και έχουμε συναγωνιστές και έχουμε πάρα πολύ στενή και άμεση επικοινωνία, ναι, έχει γίνει αυτό και δεν έγινε ακριβώς τίποτα. Μάλιστα. Ούτε βεβαιώθηκε το χρέος προς την εφορία αυτό, έτσι, να πάει δηλαδή μέσω της εφορίας αυτό το χρέος. Ούτε ή άλλως αυτό είναι παράνομο να πάει μέσω της εφορίας. Δεν θα μπω σε αναλυτικότερες λεπτομέρειες, γιατί δεν είμαι δικηγόρος, αλλά σύμφωνα με δικηγόρους είναι παράνομη βεβαίως των τελών κυκλοφορίας. Και θα σας πω και κάτι το οποίο το αναφέρει μέσα στο εξώδικο μας, ότι σε περίπτωση που αυτοί το αρνηθούν, μόνο στην περίπτωση που το αρνηθούν, μπορεί η αστυνομία να προβεί σε αφαίρεση πινακίδων κτλ.
μόνο σε αυτή την περίπτωση. Που αρνηθούν να πληρώσουν. Όχι. Μόνο στην περίπτωση που αρνηθούν την παρούσα δήλωση που τους έχουμε δώσει. Μάλιστα. Δηλαδή, παίρνει δηλαδή το μέλος ή ο άνθρωπος, τέλος πάντων, ο πολίτης αυτός που δίνει μόλις €1, παίρνει κάποια βεβαίως από την εφορία για τα τέλη κυκλοφορίας. Τους δίνουμε εμείς, να σου πω και είναι διαδικασία. Ναι. Τους δίνουμε εμείς ένα 38σελίδο εξώδικο, Ναι. με το οποίο έχει κάποια αιτήματα. Ήταν μερικά από αυτά που σας είπα πριν. Ναι. Παίρνουν πρωτόκολλο Ναι. και μόνο μετά την τελική απόφαση της αρχής επιτρέπεται η όποια δίωξη. Ποιας αρχής? Το Υπουργείο Οικονομικών είναι αρμόδιο να απαντήσει αυτό. Μάλιστα. Και δεν έχει γίνει κάποια τέτοια απάντηση. Προς το παρόν δεν υπάρχει κάποια απάντηση. Μάλιστα. Αλλά και στην περίπτωση να σας πω που είναι αρνητική απάντηση, εμείς θα το τρέξουμε το θέμα και περαιτέρω, δηλαδή δεν πρέπει να το αφήσουμε. Μάλιστα. Να ξέρετε γενικά ότι αυτοί έχουν και τα αρκούδια, αυτοί έχουν και το μαχαίρι. Δηλαδή αυτοί βγάζουν τους νόμους, ανά πάσα στιγμή μπορούν να βγάλουν ένα ακόμα συνταγματικό νόμο. Όπως έχουν βγάλει στα διόδια το νόμο Ρεύα, το νόμο του Βορύδη. Και πολλοί νόμοι. Και πολλοί ακόμα. Απλά σας είπα για τα διόδια, βέβαια και τα μνημόνια. Και έχουν αντισυνταγματικά. Ξεκάθαρα έχουμε κατοχή αυτή τη στιγμή, οικονομική κατοχή. Μάλιστα. Οπότε αυτός είναι ένας τρόπος για τον κόσμο που θέλει να αντιδράσει να αποδείξει την αντίδραση στην πράξη. Βεβαίως. Είναι συνειδητή βέβαια πράξη πολιτικής ανυπακοής. Είναι συνειδητή. Ο καθένας ξέρει τι κάνει και ενημερώνουμε και τους πάντες. Όσους μας παίρνουν τηλέφωνο, τους ενημερώνουμε και τους λέμε τι ακριβώς συμβαίνει. Να γνωρίζει ο κόσμος. Βέβαια δεν μένουμε μόνο εκεί. Δεν στηριζόμαστε σε μια δικαιοσύνη και σε ένα Υπουργείο Οικονομικών, αν θα μας απαντήσουν και πότε θα μας απαντήσουν. Εμείς οργανώνουμε τη δική μας κινηματική δράση, οργανώνουμε τον κόσμο για να είναι έτοιμο να επισταθεί. Μάλιστα. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Μάλιστα. Αλέξανδρε, σε ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Τον αγώνα σας.